Σε αυτό το βίντεο θέλω την προσοχή σου. Ο μήνας Οκτώβρης είναι ο μήνας που αφορά την πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Είναι ένας μήνας όμως που παράλληλα πολλές γυναίκες γιορτάζουν την αναγέννησή τους. Αυτές οι γυναίκες είναι οι καθημερινές ηρωίδες που έχουμε δίπλα μας. Μπορεί να είναι η μητέρα σου, η αδελφή σου, η κολλητή σου, ίσως και εσύ η ίδια. Θέλω να ξέρεις πως ούτε αυτή τη φορά είσαι μόνη. Μια υπέροχη και μεγάλη αγκαλιά, η οικογένεια του Celebrate Your Scars ανοίγει την αγκαλιά της, σε παίρνει μέσα και σου προσφέρει εντελώς δωρεάν αναδόμηση της στηλής με ιατρικό medical tattoo. Όλη της η ομάδα ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα και θέλει να βοηθήσει και εσένα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορεί η θηλυκότητα να γίνει και πάλι το πρώτο χαρακτηριστικό αυτών των δυναμικών ηρωίδων. Και εδώ θέλω εσένα. Θέλω τη δική σου βοήθεια. Θέλω να με βοηθήσεις να διαδώσουμε και να μοιράσουμε αυτό το μήνυμα και αυτό το βίντεο σε όσες περισσότερες γυναίκες, σε όσο περισσότερες πόλεις γίνεται σε αυτή τη χώρα. Θέλω να με βοηθήσεις κάνοντας δύο πράγματα. Το πρώτο που μπορείς να κάνεις είναι να κάνεις share δημόσια αυτό το βίντεο που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Και δεύτερον, θέλω να ποστάρεις στο προφίλ σου τη φωτογραφία που θα σου βάλω παρακάτω. Σε ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σου και εύχομαι να γίνεις εσύ ο λόγος και η αιτία που μία γυναίκα αυτό το μήνα θα ξαναγεννηθεί.